eigenlijk. Heb je de kraan niks? Ja, laat meer op aan. Kom op. Άρχισε το μεγαλύτερο πείραμα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Στραμμένα στη Γενέβη τα βλέμματα της παγκόσμιας επιστημονικής κοινότητας, καθώς ξεκίνησε στο ερευνητικό κέντρο ΣΕΡΝ το μεγαλύτερο πείραμα του αιώνα. Χιλιάδες επιστήμονες από όλο τον κόσμο, μεταξύ τους και Έλληνες, προχωρούν αυτή την ώρα στην πρώτη φάση του πειράματος που έχει ως στόχο να εξηγήσει πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. Σκεπτικιστές εκφράζουν τους φόβους ότι το πείραμα θα δημιουργηθεί μια μαύρη τρύπα που θα καταπιεί τη γη. Ασφαλές χαρακτηρίζει το πείραμα ο Στίβεν Χόκινγκ, εκφράζει ωστόσο αμφιβολίες για τα συμπεράσματα που θα προκύψουν. Συνεχίζεται στη Βουλή η συζήτηση του φορολογικού νομοσχεδίου μετά από μια επεισοδιακή συνεδρίαση χθες βράδυ με κατέρωθεν πειρά και εντάσεις. Η κυβέρνηση αναδιπλώθηκε στο θέμα των τεκμηρίων διαβίωσης και η ένσταση αντισυνταγματικότητας αντιπολίτευσης εισέπραξε ηχηρό όχι από την κυβερνητική πλειοψηφία. Αύριο η ψήφιση του νομοσχεδίου. Βήμα πρόκριση στα προκριματικά του Μουντιάλ, η απόψη του και τέταρτο εθνική ομάδα ποδοσφαίρου με αντίπαλο στην Λετωνία στη Ρήγα. Σε περίπτωση που η Ελλάδα εξασφαλίσει το σύμβολο του Ρήγα από την Τούτη, θα οδηγηθεί στην πρώτη θέση του Μουντιάλ. Έχει ισχυρό στην Αττική. Άνεμη βόρειο-βορειοανατολική ως 5 και στα ανατολικά έως 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κοιμαθεί από 23 έως 33 βαθμούς Κελσίου. Τα επόμενα νέα από το ΣΥΠ 99,5 σε μία ώρα. Καλά, ρε, καίγεσαι και δεν καταλαβαίνεις τίποτα, δεν νιώθεις εσύ. Is that a place and a point for them to raise that, or is it a done deal by the time Trevor Manuel? It's actually an opportunity for members of parliament to actually digest and go through the documentation that is going to be presented to the public. And the opportunity for proper engagement is actually after the tabling of the... Can I find this in Arlington? Oh, good grief, yes. Oh, boy. Let's see how long it is. Let's hold it out. This guy is probably close to 5 feet. Texas rat snakes are going to be one of the largest snakes that you find in the Metroplex area. What the Get this thing off me, man. Get this thing off me, man. God dang. That you find in the Metroplex area.
try it.